ότι πρέπει να έχεις ένα αναλόγιο μπροστά σου, πρέπει να έχεις χαρτιά μπροστά σου, για να δείχνεις ότι αυτά που θα πεις είναι τόσο σοβαρά όσο και τα χαρτιά. Έχω το λόγο του Δημητριάδη και του Γυρίνη, άμα σου διαβάσετε με χειροκροτήσετε, είμαι σίγουρος. Αλλά περίμενα την τελευταία εβδομάδα για να βγουν τα προγράμματα, όπως γνωρίζετε οι επικοινωνιολόγοι αυτό κάνουν. Τελευταία εβδομάδα έρχονται αυτά τα έντυπα, δεν μπορώ να τα εκτιμήσω ακριβώς. Εδώ έχουμε τον νοικοκύρη κύριο Δημητριάδη, περίμενα να πείσω να το δω με σκούπα, αλλά τέλος πάντων προτίμησε να βάλει αυτή τη φωτογραφία. Εδώ έχουμε τον κύριο Παραμυθά, θα μπορούσε να το υπογράψει σαν αδελφή Γκυρίνη, όχι κατά το δανέζικο αδελφή Γκριν. Λοιπόν, και θα αναφερθούμε λίγο και σε αυτούς, αναγκαστικά πρέπει να αναφερθούμε σε αυτά που τα επίγοντα, τα προβλήματα και οι ανάγκες των ανθρώπων και των δημοτών μας εδώ, γιατί αυτά πρέπει να μας απασχολούν, αλλά καλώς ή κακώς στον δρόμο μας βρίσκονται αυτοί οι δύο κύριοι και άρα θα πρέπει να ασχοληθούμε λίγο και με αυτούς. Ας μιλήσουμε για τον νοικοκύρη, τον δήμαρχό μας, ο οποίος και καθότι έχει και τον πρώτο λόγο, είναι εδώ, το πλατή τον είχε 8 χρόνια, εμείς 3,5, άμα τα προσθέσουμε, θέλει άλλα 5 να ολοκληρώσει το έργο του. Φαντάζομαι θα τα καταφέρει, ζωή να του δίνει ο Θεός και εμάς υπομονή, μεγάλη υπομονή. Λοιπόν, ο μεγάλος νοικοκύρης λοιπόν, κ. Δημητριάδης και πώς εννοεί το νοικοκύρευμα. Ξεκινήσουμε από την παιδεία. Έχει κάνει μια παρένθεση σε όλους τους διευθυντές. Θα κλείνουμε μέχρι τις 10 η ώρα το πετρέλαιο, έτσι ώστε να ζεσθενώ μέχρι τις 10 η ώρα και από τις 10 ώρα και μετά να κάνουμε δεήσεις, να βγει ο ήλιος, να ζεστάνει τις αίθουσες και τα παιδιά μας. Αλλά βέβαια στις γιορτές των σχολείων πηγαίνει και μοιράζει χιλιάρικα. Παρανόμως. Παθητός. Παρανόμως. Κάνει και πληστηριασμούς μάλλον. Γυρίζει τον κύριο Κέδα και του λέει να δώσουμε 2 λες. Ας δώσουμε 2 του λέει. Αυτό πέρα από ότι είναι παράνομο, είναι και εκμαγνισμός. Αυτό είναι το ήθος των ανθρώπων που διοικούν και αυτό το ήθος των ανθρώπων το μεταβάζουν και στα παιδιά μας. Αυτά τα κερασιάτικα, να μην τα πω αλλιώς, λοιπόν, και τα κεράσματα τέλος πάντων, καλούνται τώρα να τα πληρώσουν οι διευθυντές των σχολείων. Είναι κοντά στα 5.000 στη Μελίκη, κάτι 2-3 εδώ και συνεχίζουμε. Να μιλήσουμε βέβαια για την κοινωνική ευαισθησία. Πάλι κάνουμε οικονομία στους υπαλλήλους που έχουμε με άτομα με ειδικές ανάγκες. Εκεί ούτε γάλατα, ούτε ρουχισμό. Βέβαια, άκουσα πληροφορήθηκα ότι τους φώναξε τις προάλλες τώρα. Προεκλογικά φυσικά να πάρουν τα γαλατά τους οι άνθρωποι, για ρουχισμό δεν το συζητάω. Βέβαια, θα έπρεπε να δώσει και κάποια λεφτά αυτά τα χρόνια για να ισοφαρίσει αυτή την παρανομία. Ανταυτού, τρομοκρατία. Ένας άνθρωπος βρέθηκε να πάει στα δικαστήρια να προσπαθήσει να δικαιωθεί και ανταυτού είχαμε την τρομοκρατία, αυτό που καλά ξέρει να κάνει η διοίκηση, να κατατρομοκρατεί και να εκβιάζει και φυσικά με μια εξουσία και θεωρούν το Δήμο τους φέουδο, άρα και όποιοι είναι πάνω είναι περιουσία τους, άρα τους καταθοδοκούν, μπορούν να τους διαφεντεύουν. Λοιπόν, από εδώ κάνουμε καλή οικονομία, τα ΜΕΑ, τα σχολεία, τα παιδιά μας λιτώνουν. Έχουμε ένα προβληματάκι λίγο με τα έργα. Και με τα 45 με 0 έκπτωση, εκεί λίγο μας ξεφεύγει η ιστορία. Τι να κάνουμε, βρε Γιώργο, καθόμουν και δίπλα στο Δημοτικό Συμβούλιο, τι να κάνουμε, βρε Γιώργο, κανείς δεν έρχεται να τα πάρει και που τα παίρνουν έστω να γίνει το έργο, ας είναι και με 0% έκπτωση. 0% έκπτωση βέβαια. Και όλοι οι συνεργάτες του, εκεί οι κύριοι είναι σε όλα, γιατί δεν έχουμε μόνο στη Βουλή είναι σε όλα, έχουμε και στο Δημοτικό Συμβούλιο είναι σε όλα. Άνθρωποι που, σαν γλάστες, και συγγνώμη, εγώ τους τιμώ όλους προσωπικά έναν έναν, σχεδόν όλους. Αλλά όταν φέρουμε στην πολιτική πρέπει να κάνουμε πολιτικά σχόλια. Σαν γλάστες κάθε Δημοτικό Συμβούλιο κάθε μέρα τους ποτίζει, σηκώνουν το κλαρί, το χεράκι εννοώ, λένε ναι σε όλα και την επόμενη φορά άβουλοι και βουβοί συνεχίζουν να ψηφίζουν και να υπερψηφίζουν τις βουλές του Δημάρχου και ό,τι φέρνει τέλος πάνω στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτός είναι ο νοικοκύρης Δήμαρχός μας, ανηρθρίαστα οι συνεργάτες, δεν υπάρχει πρόβλημα και φυσικά κάνει οικονομία και με άλλους τρόπους, έτσι, δεν το συζητάω. Εδώ έχουμε το στενό του συνεργάτη που με την οικονομία μας έκανε για το αποχητευτικό δίκτυο στη Μελίκη, που επιτέλους για να δούμε θα το δούμε, θα το ζήσουμε. Δεν ξέρω, το 2012 ξεκίνησε ένας διαγωνισμός εκεί με τον κύριο Ματσούκα, εκεί είχε μια συμβολή, να μην το πούμε διαφορετικά. Και εκεί πέρα έχουμε μια καθυστέρηση 3,5 χρόνια, τελικά θα πάει κανένα μισό εκατομμύριο παραπάνω, θα μας κοστίσει με 1. Και εκεί κάνουμε κάποια οικονομία, μπορώ να πω, αν όλος ένας τρίαμβος λοιπόν της οικονομικότητας.
να είναι καλά αυτοί οι άνθρωποι. Δεν μιλάμε τώρα για τα 50 εκατομμύρια που τα έργα που αναγγέλει εδώ τα έχει γραμμένα ο άνθρωπος πάρα πολύ εμπεριστατωμένα. Υπάρχει ένα άτομο σε όλο το Δήμο μας που ασχολείται με τα προγράμματα, πήρε κάτι πεντάμινα, γιατί προφανώς όλες αυτές οι πολιτικές χρειάζονται και εδώ πέρα κάποιους τοποτηρητές για να περνάνε, σαν ο Μάντας, ο οποίος τα φέρνει από κάτω, από την κεντρική τέλος πάντων κυβέρνηση και τα προωθεί εδώ. Αυτοί οι τοποτηρητές έχουν ονοματεπώνυμα, λέγονται είτε κύριε Δημητριάδης, είτε κύριος Γυρίνης με τα ορφανά του Γιώνοβουλου. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν, οι οποίοι είχαν διαγωνιστεί την προηγούμενη τετραετία, στο πω έτσι, για το χρήσμα της Νέας Δημοκρατίας, δεν τα κατάφερε ο κ. Γυρίνης, αλλά το κράτησε μέσα του και όπως βλέπετε, καλά έκανε και το κράτησε μέσα του, θα έρθει να μας σώσει, θα προσπαθήσει να μας σώσει αυτή την περίοδο. Διαβάζω εδώ για πράσινη ανάπτυξη, για πράσινα άλογα, για φύκια δεν βλέπω, αν και εδώ έχει ένα ποτάμι, φαντάζομαι τα φύκια είναι μέσα, με μεταξωτές κορδέλες, φαντάζομαι τυλίγουμε το πρόγραμμα του Δημάρχου, του Νίν, και θα μας το δώσουν. Σας είπα και το άλλο το πρόγραμμα, θα το διαβάσουμε μετά. Αλλά πριν από όλα αυτά, γιατί τάζουμε, ας πάω λίγο μάλλον στον παραμυθά, στους αδελφούς Γυρίνη. Εδώ πέρα αναφέρει, καλά, δημοκρατία στο Δήμο δεν το συζητάω. Έχει πάρει και πριν αυτά τα ωραία που έχουμε κάνει τις αφήσεις για τους 4 άξονες μου. Έχει χωρίσει και αυτός 3,5 άξονες με τα ίδια λογότυπα. Πάρα πολύ καλή δουλειά. Βλέπω εδώ πέρα όλα καλά γραμμένα, 2-3 αυτογραφικά. Αναφέρει, ας πάμε εδώ στη λειτουργία των τοπικών συμβουλίων, γιατί θέλει να αποκαταστήσει τη δημοκρατία και θα την ξαναγυρίσει πίσω στη δημοκρατία, μάλλον να γυρίσει πίσω τη γραφειοκρατία. Με 21 λέει υπαλλήλους, τουλάχιστον από έναν, από ό,τι καταλαβαίνω, θα αναζωογονήσει τα κύτταρα της παλιές κοινότητες. Κοροϊδευόμαστε. Και έχει διαβάσει το μεσοπρόθεσμο κανένας από αυτούς τους κυρίους που τάζουν φύγια και με τα ξωτές κορδέλες. Τι να πούμε, τα νούμερα είναι τραγικά. Δεν χρειάζεται να είσαι συνδικαλιστής στην ΠΟΕΟΤΑ για να καταλάβεις τι μας προετοιμάζουν. Μιλάμε για 11.000 απολύσεις μέχρι το 2016. 11.000 απολύσεις δημοτικών υπαλλήλων. Αν βάλουμε και το 1/10, αυτή την απαγόρευση των προσλήψεων, για ποιους υπαλλήλους? Και το Υπουργείο Εξωτερικών θα δώσει 21 υπαλλήλους διοικητικούς για να πάνε να ξεπερδίσουν τους ανθρώπους που έχουν φυσικά προβλήματα στην καθημερινότητα στην Επισκοπή ή στην Ξεχασμένη ή... Δεν μπορώ να καταλάβω πώς κάνουν αυτούς τους υπολογισμούς, δεν μπορώ να πω ότι είναι πρόκειται. Φαντάζομαι αν δω την καλή στη δουλειά που έχουν στα γραφικά τους, τουλάχιστον στα γραφιστικά τους και τους πληρώσαν τους ανθρώπους, φαντάζομαι ότι και στα άλλα όλα, στην τεκμηρίωση και στο κατά πόσον στην κοστολόγηση, φαντάζομαι είναι αρκετά ικανοί. Βέβαια δεν ξέρω πώς θα τους κοστίσει αυτό το τι είχε πει στο debate. Είχε πει για μια πισίνα, νομίζω, στην κορυφή, μάλιστα. Λοιπόν, θα έχουμε και μια πισίνα στην κορυφή, θα τρέχουμε εκεί με τα παιδιά μας, θα τα γράψουμε όλα εκεί. Λες και στη διακριτική μας ευχέρεια που θα γράφουμε τα παιδιά μας. Θα μπορούμε λοιπόν να διαλέξουμε τι θα γράψουμε τα παιδιά μας, θα πάμε όλοι στην κορυφή. Μπορεί να μην έχει σχολείο, αλλά θα μείνει πισίνα στο φινάλε. Μια πισίνα κάνουν ενίδη αποχητευτικού και στην Ηλίκη, και είναι τη γούρνα, θα μας πνίξει όλους μέσα, λέει ο Δημητριάδης, όλους τους αντιπάλους εννοεί. Δεν ξέρω, μέσα μας θεωρεί αντίπαλους σύμμαχους, δεν το έχω καταλάβει αυτό το πράγμα. Το μεσοπρόθεσμα λοιπόν, γιατί πριν από 3,5 χρόνια από εδώ ακριβώς το σημείο, ο κύριος Τσάπλας, πάλι με το ίδιο συνδυασμό, μιλούσε για μνημόνια και πολλοί δεν καταλάβαιναν ακριβώς τι λέγανε. Νομίζω μνημόνια, εντάξει, τώρα είναι κάτι σαν τη γρίπη, 3 μέρες, εκείνο θα ήταν 3 μήνες για τη χώρα, θα περνούσε όλα καλά, βγαίνουμε στις αγορές. Και τώρα πολλοί λένε βγαίνουμε στις αγορές, εντάξει, το μνημόνιο τι να κάνουμε, θα το χαλάζει, θα μας αποζημιώσει ελγά. Εννοούνται το αίμα και τα δάκρυα των Ελλήνων, μάλλον εννοούν. Και εντάξει, θα βγαίνουμε στις αγορές, τέλος πάντων θα αποκατασταθούν όλα, αλλά πρέπει να υπογράψουμε και ένα μεσοπρόθεσμο. Το μεσοπρόθεσμο δεν είναι και πολύ μεγάλο, 71 σελίδες, φαντάζομαι και ο Χριστοφοίδης μπορεί να το διαβάσει, δεν είναι κάτι φοβερό. Και μετά την 61 σελίδα αναφέρει και 6-7 σελίδουλες για τους ΟΤΑ, εννοώντας την τοπική αυτοδιοίκηση. Λοιπόν, αυτή η τοπική αυτοδιοίκηση εκεί πέρα αναφέρει κάτι πλεονασματικούς ισολογισμούς και όταν βλέπουμε πλεονάσματα εμείς αγχωνόμαστε λίγο. Και το μυαλό μας πονηρεύει, διαβάσω και τα νούμερα, τα κάταψε γιατί είναι αρκετά εκατομμυριά και 378 εκατομμύρια είναι για το 2014, άλλα 843 το 2015, 936 το 2016, 1 δις 047 εκατομμύρια, μάλλον 1047 μιλάμε για
εκατομμύρια, ναι. Το 18 είναι σαν τον Καρχαρία που ανοίγει κι άλλο, μέχρι που θα χαθούμε μέσα στην κοιλιά του. Αυτά μπορείτε να φανταστείτε, γιατί όλα αυτά τα έσοδα σημαίνει πράξεις υπέρ δημοσίου και τρίτων. Άρα σημαίνει ότι θα μπουν νέα δημοτικά τέλη, θα μπουν φόροι μέσω του Δήμου. Πάντως σε αυτά όλα τα λεφτά, τα εκατομμυριάκια εδώ που διαβάζω, θα τα πληρώσουμε εμείς. Από τη μια δηλαδή θέλουμε προσωπικό και από την άλλη θα πληρώσουμε κάτι εκατοντάδες εκατομμυρίων, όπως βλέπω, δεκάδες εκατομμύριων μέσα. Ας μην υπερβάλλω και βάζει μια λογική ζωή. Λοιπόν, αναφέρει επίσης το μεσοπρόθεσμο για μείωση δαπανών του προσωπικού, βέβαια. Όλους αυτούς τους ανθρώπους που θεωρητικά πρέπει να μας εξυπηρετούν, εμείς το αντιμετωπίζουμε στα λειτουργικά κόστη. Κάθε λειτουργικό κόστη, το saving cost που λένε και στο χωριό μου, αυτό το πράγμα με έναν τρόπο πρέπει να το εξαλείψουμε. Αν μπορούσαμε να κάνουμε και η διοίκηση χωρίς υπαλλήλους, θα ήταν ακόμα καλύτερο. Δεν το έχει σκεφτεί ακόμα ο κ. Χατζηδάκης. Φαντάζομαι όμως κάτι θα του έρθει, κάποια μαντινάδα θα το γράψουν κριτική. Δεν ξέρω αν θα έχει πιστικό περιεχόμενο, εγώ τέτοια θα το έγραφα. Φαντάζομαι θα του έρθει και θα βρει και τη δημοκρατία. Αλλά ας μην μείνουμε σε αυτά. Ας προχωρήσουμε λίγο τη συζήτηση, ποια συζήτηση, μονόλογος είναι, και ας μιλήσουμε για το τι ζούμε. Ας μιλήσουμε και λίγο για το τι θέλουμε εμείς να κάνουμε σε αυτή την πόλη, γιατί όλο αυτό που ζούμε δεν χρειάζεται ακριβώς και λεφτά για να ζήσουμε καλύτερα. Καμιά φορά αυτό που χρειάζεται είναι η πολιτική βούληση. Η πολιτική βούληση που οι κύριοι αυτοί δεν έχουν. Και δεν έχουν και δεν πρόκειται να βρουν, γιατί δεν έχουν αυτό στο μυαλό τους. Το μοναδικό που έχουν πράγμα στο μυαλό τους είναι είτε να ξαναβγούν, είτε να εξυπηρετήσουν συμφέροντα αλότρια από τις ανάγκες των δημοτών μας. 4 άξονες της πολιτικής μας, της αυριανής μας μέρας, έχουν να κάνουν με τις δικές μας ανάγκες. Αναφερόμαστε καταρχήν στην αλληλεγγύη, γιατί πρέπει να αποκαταστήσουμε το κοινωνικό δίκτυο. Αυτό το πράγμα που συναντήσαμε κάνοντας αυτή την περιοδία όλες αυτές τις μέρες και είδαμε ανθρώπους οι οποίοι είναι εξαγριωμένοι στην κυριολεξία, περισσότεροι, όχι με εμάς ευτυχώς, αλλά μας παίρνει καλώς ή κακώς και εμάς η μπάλα, γιατί και σε εμάς βλέπουν αυτό το αποκριστικό βλέμμα της πολιτικής που τους έχει εγκαταλείψει, μιας πολιτικής άπτης απαξίας, μιας πολιτικής που τους έφερε στα τύπες του γκρεμού, και καλούμαστε εμείς να ράψουμε αυτό το δίκτυο ξανά με τα μόνα όπλα που έχουμε, τα οποία είναι αυτά της αλληλεγγύης, αυτά της συνεργασίας και της συναντήληψης. Πώς θα γίνει αυτό? Φυσικά δεν μιλάμε για κοινωνική πολιτική του Δήμου. Η κοινωνική πολιτική του Δήμου είναι ένα αστείο, ανέφερα προηγουμένως για τα ΑΜΕΑ. Οι άνθρωποι σχεδόν κατάφεραν να διαλύσουν και το σύλλογο των ΑΜΕΑ, γιατί τους δώσανε μια αίθουσα η οποία ήταν εντελώς ακατάλληλη για αυτόν τον λόγο. Βέβαια, υπάρχουν και άλλες αίθουσες τις οποίες ο Δήμος είτε δίνει αφιδώς, είτε κάποιος τις παίρνει όταν δεν του κάνει στα κέφια. Έχω και παραδείγματα, να μην τα αναφέρω τα παραδείγματα, θα σκουράσω, ή κάτι είστε όρθιοι. Κοινωνική πολιτική λοιπόν. Κοινωνική πολιτική πώς θα την κάνουμε? Όταν αυτό που γράφουν τα μεσοπρόθεσμα, είτε αναφέρει στα ΣΔΙΤ, είτε αναφέρει στις κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις, λέει απολύω, και επειδή υπάρχει μια κοινωνική ανάγκη, αυτό είναι μια αλήθεια, εντάξει, δεν το παραβλέπουμε, μετά κάνετε ένα συνεταιρισμό, κάντε μια εταιρεία δηλαδή, και να κάνω εγώ μια σύντραξη μαζί σας, και από εδώ πάνε και άλλοι. Έτσι δεν υπάρχει κανένα μέλλον για τη βοήθεια στο σπίτι, δεν υπάρχει κανένα μέλλον για τους σχολικούς φυλάκες, δεν υπάρχει κανένα μέλλον. Δεν μιλάμε τώρα για συνεργεία αυτοεπιστασίας, δεν μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είναι απολύτως απαραίτητοι για να κάνεις μια δουλειά, έστω και στοιχειωδώς, να ανταποκρίνει τις ανάγκες. Έχουμε μια κοινωνική υπηρεσία του Δήμου, η οποία έχει 2 άτομα για εξειδικευμένο προσωπικό. Έχει μια ψυχολόγο και έχει μια κοινωνική λειτουργό. Τι να πω. Ακόμα και αν δεν είχαμε ολόκληρες ομάδες ευπαθούς πληθυσμού, έχουμε τον τρίτο σε έκταση και αρκετά πολυπληθέστατο σαν Δήμο, ό,τι αφορά όλη την Ελλάδα. Άρα οι ανάγκες είναι υπέρογγες, υπερβολικές. Τα αιτήματα είναι σαν τις μογγολικές ορδές που ορμάνε και δεν αφήνουν τίποτα όρθιο. Έτσι αισθάνονται οι άνθρωποι, και δεν είναι το μοναδικό, δεν είναι μόνο η κοινωνική υπηρεσία όπως τη λεγόμενη. Έχουμε έναν ιστορικό που θα μπορούσε κάλλιστα να ασχοληθεί με τα μνημεία, τα ιστορικά μνημεία που υπάρχουν, όλους τους ναούς και τα τόξα, τα ρωμαϊκά που έχουμε, τις τούμπες.
Αλλά αυτόν τον άνθρωπο τον έχουμε και κρατάει πρακτικά εκεί κάπου στο νομικό πρόσωπο που είναι στο βάθος του δρόμου. Έχουμε γεωπόνους οι οποίοι ασχολούνται μόνο με γεωπονική και με τα αγροτικά ζητήματα δεν ασχολούνται. Έχουμε αυτό το σύστημα της υποστελέχωσης. Παρ' όλα αυτά έχουμε φυσικά και το πετσόκομμα των πόρων. Δεν διάβασα. Στην ΚΑΠ συνεχίζονται οι αυτοτελείς πόροι συνεχίζονται να κουρεύονται και οι δήμαρχοί μας δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Πέρα από το να πούνε ότι τι να κάνουμε, αυτά μας δίνουν, αυτά έχουμε, αυτά διαχειριστούμε και όλα καλά. Μας κόψαν πάλι το ρεύμα, τι να κάνουμε, η θέρμανση δεν είναι για το χειμώνα, οπότε μπορείτε να συνεχίσετε να κάνετε. Αυτό το παράδειγμα που αναφέρω είναι εκείνο το περισπούδαστο και περίφημο ένα από τα πολλά δημοψηφίσματα ομόφωνα φυσικά, τα οποία πήρε το Δημοτικό Συμβούλιο, με τις αρχές κανένας χωρίς ρεύμα στις γιορτές. Βέβαια ρεύμα είχαμε για να φωτίσουμε εδώ 2, 3, 4, 5 μέτρα, δεν έχω χάσει το λογαριασμό από το πολύ φως που έπεφτε πάνω μου για το δέντρο, να φέρουμε το χριστιανικό δέντρο. Αλλά να φωτίσουμε ανθρώπους και οικογένειες, έπρεπε να τους βάλουμε στη βάσανο όλου αυτού της χαρτούρας και της γραφειοκρατίας, του να αποδείξει ότι δεν είσαι ελέφαντας. Μπορέσαν από αυτό μόνο 40 άνθρωποι να ηλεκτροδοτηθούν και τώρα φυσικά αυτό ήταν μέχρι τον Απρίλιο, έτσι. Μέχρι τον Απρίλιο. Τώρα έχουμε Μάιο όμως. Άρχισε η ιδέα να ξανακόψει τα ρεύματα. Αυτοί οι άνθρωποι να χωρίς ρεύμα πάλι. Η ανεπίσημη απάντηση είναι αυτή που σας είπα προηγουμένως. Τι να κάνουμε, τέλος πάντων δεν έχει θέρμανση, οπότε πορεύεστε. Αν θέλετε να διαβάσετε το βράδυ, κακώς. Αν τα παιδιά σας δίνουν εξετάσεις, πάλι κακώς. Και πάλι λέγοντας. Κοινωνικά αγαθά λοιπόν. Τα κοινωνικά αγαθά κανείς δημότη μας δεν θέλει να στηριχθεί. Κανείς. Και αυτό μονάχα εμείς μπορούμε να το εξασφαλίσουμε, αλλά και να μπούμε μπροστά, γιατί θα πούμε πολλά πράγματα. Δεν είναι μόνο ιδέοι. Σε λίγο μετά τις εκλογές θα αρχίσουν να αγωνίζουν ήδη εδώ, σε αυτό εδώ πέρα το Ευαγές Ίδρυμα, αρχίζουν να αγωνίζουν τα μαχαίρια τους. Και δεν αγωνίζουν τα μαχαίρια μόνο για τους αγρότες μας, γιατί αυτό ήταν κάποτε αγροτική, να μην μιλήσουμε για αυτό το ρεζίλι, πώς ξεπουλήθηκε, ούτε ένα υπόπεδο της αγροτικής δεν το αγοράσαμε. Λοιπόν, ας μιλήσουμε και για τους πληστηριασμούς της πρώτης κατοικίας. Τι θα κάνουμε αυτοί οι δήμαρχοι, ποιες συνθήκες Βαμσάρ και ποια κουραφέξαλα εδώ που διαβάζω, το ΕΣΠΑ, το ΣΕΣ, όλα το νέο ΕΣΠΑ, όλα αυτά. Μιλάμε για άλλα πράγματα. Προφανώς αυτοί οι άνθρωποι ζουν σε άλλη κοινωνία. Έχουν μείνει, τι να πω, και τον κύριο Κυρίνο, εγώ το καταλαβαίνω, έχει μείνει κάπου στο 80 κάτι και οι συμβουλάτορες του προφανώς τον είπαν ότι έχει έλλειμμα από τα αριστερά. Πάρα αυτούς όλους που είχαν περισσέψει από εκείνο τον χώρο, δεν έχουν πού να στεναχωραστούν. Φτιάξαν ένα πρόγραμμα, ένα αρκετά πράσινο όπως το βλέπω εδώ, λίγο να πάρουμε από εκεί, να τραβήξουμε από... και εμείς η δική σου είναι η δική σου, δεν πρέπει να τους χάσεις. Λοιπόν, αλλά το ίδιο πράγμα και τον κύριο Δημητριάδη, ο κ. Δημιάτρης, όλο μας λέει είναι διαβασμένος, αυτά θα πρέπει να τα ξέρει. Δεν μπορεί να μην ξέρει ότι θα αρχίσουν να γίνονται στην οδική πληστηριασμοί πρώτης κατοικίας. Και τι θα κάνει αυτός? Θα κάνει ένα πολύ ωραίο, μάλλον ομόφωνο ψήφισμα από το Δημοτικό Συμβούλιο και έκτερο ουδέν. Δεν ξέρω αν θα βάλει πάλι και το χέρι στην τσέπη να βοηθήσει κάποιο φωκαρά να συμπληρώσει κάποια αίτηση. Δεν ξέρω, μπορεί να το κάνει και αυτό. Εμείς όμως δεν θα κάνουμε αυτό. Εμείς θα βάλουμε το Δήμο μπροστά. Δεν τα λέμε το Δήμο μπροστά, εννοούμε και τις υπηρεσίες μπροστά. Θα βρούμε και τεχνικά να βοηθήσουμε τους ανθρώπους, αλλά όχι μόνο με δικηγόρους, αλλά και με τα κορμιά μας, άμα χρειαστεί, να βάλουμε τα κορμιά μας μπροστά. Εκεί πέρα που θα έρχονται τα κοράκια για να πάρουν το μόχθο και τον κόπο του κάτω συμπολίτη μας, που έχει δικαίωμα στη στέγη για την πρώτη κατοικία του, δεν θα αφήσουμε κανένα κοράκι, κάθε τραπεζίτη να την πάρει. Εμείς θα είμαστε εκεί, δεν θα αφήσουμε κανένα να περάσει και αυτό το πράγμα θα το κάνουμε. Θα το κάνουμε, θα είμαστε εκεί. Είτε βγούμε είτε δεν βγούμε. Αυτό είναι αδιάφορο. Δεν είμαστε εκθεσινοί, ούτε είμαστε για μία μέρα. Εμείς είμαστε εδώ, πρέπει να το καταλάβουν, θα το καταλάβουν. Θα τους το δώσουμε να το καταλάβουν στις 18 του μηνός. Μια χαρά θα το καταλάβουν. Κοινωνική αλληλεγγύη λοιπόν, η οποία δεν είναι αυτό το κοινωνικό παντοπολείο. Αυτή η σακούλα, το έχω ξαναπεί, όσοι με ακολουθούν ίσως να έχουν κουραστεί να το ακούνε, αλλά εγώ δεν έχω κουραστεί να το λέω. Αυτή η σακούλα της ντροπής ανά 3 μήνες σε 80 ανθρώπους, οι οποίοι έχουν προβλήματα φυσικά διαβίωσης, επισήμψης και τι κάνει ο Δήμος. Τους λέει μετά από 3 μήνες το λαχείο πρέπει να το πληρώσουμε σε άλλους 80. Λυπούμαστε πάρα πολύ.
Το ξέρουμε ότι η λίστα μεγαλώνει, στους 300 φτάσουν 400, στους 500, 600, 700. Δεν πειράζει. Νούμερα κοιτάμε εμείς, με ένα γεωγραφικό καταμερισμό. Από το συνοικισμό πρέπει να έχουμε μόνο καμιά 18 άτομα. Μην μας πούνε ότι εκείνοι έχουν παραπάνω ανάγκη, γιατί δεν πάει με τις ανάγκες, πάει με τον πληθυσμό. Το πάλι δεν το έχω καταλάβει. Είμαι και μέσα στο κοινωνικό παντοπολείο, στο Διοικητικό Συμβούλιο, αυτή τη λίστα της μιζέριας, της ντροπής, της διακήρυξης αυτού του πράγματος. Από την πρώτη στιγμή την επανέλαβα. Όλοι αλλάζανε εκεί πέρα, έφευγε ένας πρόεδρος, έφευγε άλλος, τώρα και σε άλλους συνδυασμούς ο πρόεδρος, στηρίζει άλλους. Εγώ μπερδευόμουν εκεί, αλλά η δικιά μας θέση ήταν σταθερή. Ήταν αυτή ότι αυτό το πράγμα δεν είναι κοινωνικό παντοπολείο, είναι μια κοροϊδία. Όπως μια κοροϊδία είναι και το κοινωνικό φαρμακείο. Το κοινωνικό φαρμακείο είναι σαν το αλτσαντήρι. Πήγαινε μια στο κοινωνικό παντοπολείο από εκεί. Το Φεβρουάριο καταφέραμε να πλημμυρίσουμε για 5, 6, 7, 8, δεν ξέρω πόσα κεραμίδια στη ΔΕΙΑΛ δίπλα. Ό,τι είχαμε μαζέψει, ευτυχώς για μια, δεν ξέρω, πρόνοια, ποια πρόνοια τα δικιά μας, τα φάρμακα διεσώθησαν, αλλά δίπλα που ήταν όλα τα ρούχα, εκείνα όλα που φυλιάσανε, πεταχτήκανε. Ό,τι μάζευε δηλαδή ο κόσμος αλληλέγγυα να βοηθήσει, δεν πήγε πουθενά για τίποτα. Είναι μόνο αυτό. Δήμαρχε, τι θα κάνουμε, πλημμυρίσαμε εκεί. Αν σχίζει Γιώργο, θα νοικιάσουμε ένα χώρο, μωρέ. Είναι σαν τους χώρους που νοικιάζει κοντά στο Δημοτικό Συμβούλιο για να μπορούν οι δημοτικές παρατάξεις να κάνουν τη δουλειά τους. Θα νοικιάσουμε ένα χώρο, πέρασαν 2-4 μήνες. Απευθυνθήκαμε στο εργατικό κέντρο της Αλεξάνδρειας. Θέλαμε και ένα χώρο που να είναι στεγανό, να είναι κοντά στην πόλη, προσβάσιμος. Οι άνθρωποι μας είπαν, κρίνουν τον ΕΚ, Γιώργο, τι να κάνουμε, δεν ξέρουμε σε τι καθεστώς να είμαστε. Περιμένουμε το Βρούτσι να βγάλει το φιρμάνι. Αν θα είμαστε, σήμερα είμαστε, αύριο δεν είμαστε. Αυτό το πράγμα, αυτό το αλαλούμ, που όχι. Οι εκλογές δεν είναι πολιτικές. Εδώ μιλάμε για πρόσωπα, έτσι. Μιλάμε για καταστάσεις, οι οποίες για τον κουμπάρο μας, για τον ξάδελφό μας. Δεν είναι πολιτικές εκλογές. Όλα αυτά δεν έχουν να κάνουν με το μνημόνιο. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με τα χαμογελαστά πρόσωπα. Να τα ξαναδείξουμε τα χαμογελαστά. Αυτό δεν είναι τόσο χαμογελαστό. Ο Κυρίλλης τα καταφέρνει και αυτός όχι. Μάλλον τους είπαν είναι σοβαροί γιατί ετοιμάζουν να αναλάβουν να ράψουν τα σακάκια για τις καινούργιες θητείες. Τέλος πάντων, δεν είναι κι όμως, αυτά είναι πολιτική. Όλα είναι πολιτική και δεν ψηφίζουμε πρόσωπα, ψηφίζουμε πολιτικές. Και δεν ψηφίζουμε εναλλαγή προσώπων, ψηφίζουμε ανατροπή αυτής της πολιτικής, ανατροπή αυτών των προσώπων, ανατροπή αυτού του πελατειακού συστήματος που μας έχει φέρει σε αυτό το τέλμα, σε αυτή την ανθρωπιστική κρίση που βιώνουμε, που ο διπλανός μας τρέπεται να μας πει ότι δεν έχει να ταΐσει τα παιδιά του, που τα παιδιά λιποθυμούν στα σχολεία, ίσως όχι τα δικά μας ακόμα, αλλά ακόμα, και το κρατάω αυτό, και θέλω να ζήσω τις καταστάσεις. Ακόμα δεν καήκαμε, δεν κάηκε κάποιος συνδημότης μας, αλλά αυτό έρχεται ο χειμώνας, είναι μπροστά μας. Κάποιος θα καεί. Και θα περιμένουμε να καεί για να κάνουμε ένα άλλο ψήφισμα και να πούμε ότι είναι ντροπή να καίγεται κάποιος στην πόλη μας. Αυτό περιμένουμε. Αυτή είναι η πολιτική. Λοιπόν, όχι, δεν είναι αυτή η πολιτική. Η πολιτική είναι να τους γυρίσουμε πίσω τα μέτρα που έχουν. Μας θέλουν. Αυτή είναι η πολιτική. Αυτό χρειάζεται την κινητοποίηση του λαϊκού παράγοντα. Χρειάζεται να είμαστε όλοι μαζί, να συνεργαστούμε όλοι μαζί και όταν μας είναι όλοι μαζί στους δρόμους, τότε θα αλλάξουνε. Θα αλλάξουνε το τραγούδι. Και αυτοί δεν είναι. Δεν θα αφήσουν να κλείσει αίμα, αλλά εμείς θα είμαστε εκεί. Θα είμαστε μπροστά, γιατί και αυτό καλούμαστε να κάνουμε. Εμείς δεν θα πάρουμε την εξουσία για να την κρατήσουμε, να αγοράσουμε καινούργια αμάξι, μια Mercedes, ξέρω, μην δείξετε τώρα με τα συγχωρήσεις πόσα μέτρα, ή να ράψουμε καινούργια κουστούμια. Εμείς θα πάρουμε την εξουσία για να την μοιράσουμε στον κόσμο. Για το σύστημα και η κρίση είναι και κρίση αξιών. Πρωταρχικά είναι κρίση αξιών, είναι κρίση δημοκρατίας, γιατί πρέπει επιτέλους η τοπική αυτοδιοίκηση να είναι το πρώτο κύτταρο, είναι το πρώτο κύτταρο της πολιτικής και πρέπει να υπάρχει η αντιστοίχηση των αναγκών των κοινωνικών με την αντιστοίχηση του πολιτικού προσωπικού. Πρέπει, εμείς δεν είμαστε, το έχω ξαναπεί, δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικοί, αλλά είμαστε εδώ και θα είμαστε εδώ. Θα μας έχουν το σβέρκο τους. Αλλά δεν μας έχουν το σβέρκο, θα τους βγάλουμε από τη μέση. Γιατί πρέπει να φύγουν αυτοί από τη μέση, γιατί πρέπει επιτέλους ο κόσμος να αναστάνει. Ο κόσμος πρέπει να αναστάνει. Όχι να αναστάνουν κάποιοι μεγαλοσχήμονες, γιατί πετάξανε 600 χιλιάρικα και τώρα μάλλον θα τα ξαναπάρουν πίσω. Γιατί γι' αυτό θα μιλάμε. Έχουν διπλασιάσει τα έξοδα. Και να μην αναλύσουμε τώρα πώς θα έχουν διπλασιάσει τα έξοδα, γιατί μπορεί να σταματήσουν να μιλάνε και να με συλλάβουν. Και μπορεί να έχουν και δίκιο να με συλλάβουν και θα μου πούνε πού είναι τα στοιχεία σου και όπως έχει τα στοιχεία να πάει στον εισαγγελέα. Λοιπόν, όλοι ξέρουμε τι γίνεται, όλοι μιλάνε στα καφενεία για το τι γίνεται. Και χαζός δεν είναι ο κόσμος είναι βουβός. Ο κόσμος γνωρίζει τι πρέπει να κάνει στις 18,
και είμαστε σίγουροι θα το κάνει. Από ό,τι και περάσαμε αυτό το κλίμα της αγανάκτησης και της ανατροπής, εμείς το είδαμε στα μάτια του κόσμου. Εμείς το είδαμε, γνωρίζουμε ότι και τις δεσμεύσεις και ότι τους έχουν μαντρωμένους κάποιους και το γνωρίζουμε αυτό καλά, δεν είμαστε απαλού και εμείς εδώ είμαστε και μέσα στις ίδιες πιέσεις μπορεί να δεχόμαστε, κάποιοι περισσότερους, κάποιοι λιγότερους. Αλλά δεν θα το αφήσουμε αυτά να μείνει έτσι. Εμείς τους λέμε ότι στις 18 του μηνός έχουμε τη χρυσή ευκαιρία να αλλάξουμε σελίδα, να γυρίσουμε πίσω, αλλά μπροστά στην ουσία, να γυρίσουμε πίσω τη δημοκρατία στον τόπο της και να αποκαταστήσουμε αυτές τις σχέσεις που πρέπει να υπάρχουν μεταξύ πολίτης και πολιτείας. Συμμετοχή λοιπόν, αναφερόμενοι σε συμμετοχικούς προϋπολογισμούς, τα λεφτά αυτά τα κοτσουμεμένα που μας δίνουν πρέπει κάποιος να αποφασίσει που θα πηγαίνουν, όχι ο σπόνσοράς μου για τις εκλογές, ούτε ο εργολάβος μου, ούτε. Για να μην αναφέρουμε τώρα, γιατί όλα αυτά έχουν και ονοματεπώνυμα. Όπως και αυτή εδώ η αηδία, συγγνώμη, έχει ονοματεπώνυμο. Και να μην ξεκινήσουμε από τη φαραωνική σύλληψη να κάνουμε αυτό εδώ πέρα το πράγμα που λέγεται πολιτισμός. Έχω ξεχάσει και πώς λέγεται το γραφτούμε, πώς το έχουμε ονομάσει τώρα. Αυτό εδώ πέρα το ρεμπίκολο, αυτό το ερείπιο, το οποίο κάθε γενιά έχει και από ένα διαφορετικό παρατσούκλι για αυτό το πράγμα που ζει και βιώνει. Περιμένουμε, μάλιστα ήταν για το 2013, πριν 3,5 χρόνια λένε θα βάλουμε τη βιβλιοθήκη που τέλος θα τον κοινάσουμε. Βλέπουμε πολύ καλά τα τραπεζοκρατήσματα και βλέπουμε πολύ καλά πώς συνεννοούν τον πολιτισμό αυτοί οι άνθρωποι και τι εγκαινιάζουν. Θέλω να κάνω και μια ερώτηση κιόλας. Ο κύριος είναι και εκδότης. Κάποτε ήταν ενάντια στην σημερινή κυβέρνηση. Τι είναι στον τόπο, στο σημερινό δήμαρχο. Τώρα τι έγινε και βγαίνει αυτή η επικαιρότητα και κάνω και αθέμητο ανταγωνισμό, θα πω και τις 5-6-7, συγγνώμη Νίκο. Τι έγινε τώρα ξαφνικά και στηρίζουμε, δεν μπορώ να το καταλάβω, όπως δεν μπορώ να καταλάβω και τον άλλον, τον απέναντι, τον Μίστερ Ανταρσία. Αυτός πάλι από υποστηρικτής διασώσης του κυρίου Γκιόνογλου τώρα έγινε, τι να πω, κάποια πράγματα ή εγώ δεν τα καταλαβαίνω, ή θα πρέπει να περάσουν χρόνια για να τα καταλάβω, ή θα πρέπει να ανοίξουμε τραπεζικούς λογαριασμούς για να τα καταλάβουμε. Κάτι από όλα αυτά είναι, κάποιες τιμές μπορεί να είναι, δεν γνωρίζω τι μπορεί να είναι. Γιατί μιλήσαμε και για αργυρώνοντες δημοσιογράφους και μας πήραν και με τις πέτρες. Τι να πω. Ίσως να μας πήραν με τις πέτρες γιατί δεν ξέρω και κατά πόσοι έχουν αυτή την διαπίστευση ότι είναι δημοσιογράφοι. Είναι αυτό που στην Ελλάδα ό,τι δηλώσεις είσαι και άρα όλα καλά. Κοινωνική αλληλεγγύη λοιπόν, η οποία και ποιότητα ζωής. Μιλήσαμε εδώ πέρα για πολιτισμό. Να μην αναφέρω ένα άχαρο τώρα, δεν είναι και εδώ πέρα ο Τάκης ο Παπαδόπουλος, να αναφέρω το όνομά του. Να μιλήσουμε για τον πολιτισμό που μας έχει φέρει στην πόλη. Είπαμε κοντά στο μέσα του 2015 τελειώνει και έχει μείνει ακόμα ένα έργο. Αλλά είναι πάλι της περιφέρειας, δεν φταίει. Δηλαδή πραγματικά αυτό είναι μια αλήθεια. Είχε 2 εργολαβίες και οι 2 ήταν έργο της περιφέρειας. Ο Δήμος δεν μπορεί να κάνει κάτι, έχει λυμμένα τα χέρια. Όπως και με την ανάπλαση, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Το βλέπω στο αρχή είναι η περιφέρεια, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Τι να κάνουμε. Περιμένουμε λοιπόν μέσα του 2015 να δούμε τι θα γίνει με αυτό το πνευματικό κέντρο. Περιμένουμε τα μέσα του 2015 θα γίνει με την ανάπλαση. Την ανάπλαση τι να πούμε, και να πούμε βιβλίο πρέπει να γράψουμε, πρέπει να πούμε, ή ταινία να γυρίσουμε. Δεν γνωρίζω, μάλλον γνωρίζω και πολύ καλά γνωρίζω γιατί το βγαίνω στο Δημοτικό Συμβούλιο, ένθεν και ένθεν του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν μπορώ να καταλάβω ποια ήταν η συμπολίτευση, ποια ήταν η αντιπολίτευση. Είχαμε μπερδευτεί. Λέγαμε αυτά που λέγαμε, ότι αυτό το πράγμα, αυτό το χάλι είναι μια πρόχειρη μελέτη. Την κάνετε 5 παρακάτι εκατομμύρια για να περάσει με τους γνωστούς διαγωνισμούς του, να περάσει για να μείνει εδώ το έργο μεταξύ μας. 5 παρακάτι και των εκλογών για να βγουν τα πρωτοσέλιδα. Συγγνώμη Νίκο. Λοιπόν, να βγουν και τα πρωτοσέλιδα ότι κάνουμε την ανάπλαση. Ο ένας μας έλεγε ότι έρχεται με τα έργα του ΟΕΚ. Τότε ήταν έργα του Δημητριάδη. Οι εργατικές αιστείες ήταν έργο του Δημητριάδη. Η ανάπλαση είναι έργο της περιφέρειας. Δεν θέλω να μπερδεύεσαι. Θα πρέπει να έχει και διαφάνειες εδώ να σας τα δείχνω για να μην μπερδεύεσαι. Λοιπόν, και φυσικά είχαμε εκεί πέρα τον κύριο Γκιόνογλου.